Δεκέμβρη τόσο ψηλά. Ξέραμε ότι μέσα στο γήπεδο εδώ με τόσο κόσμο και την πολύ καλή παρουσία του Πανεπιστημίου το τελευταίο διάστημα θα υπήρχε πίεση. Προσπαθήσαμε να κάνουμε καλή αμυντική οργάνωση. Ήμασταν ψύχρεμοι, δεν παρακολουθήκαμε στην πίεση που εξάσκησε στην αρχή που προσπάθησε να εξασκήσει ο Πανατολικός. Ξέραμε ότι όσο περνάει ο χρόνος ο Πανατολικός θα αγχώνεται. Προσπαθήσαμε να γραμμίσουμε τον χρόνο, να μην αφήσουμε και πολύ το παιχνίδι να βρει ρυθμό. Το κάναμε άριστα. Εδώ που έχουμε φτάσει στο πώς αγιάζεται μέσα. Ψάξαμε από κάποια στιγμή όταν άρχισε να ανοίγει ο Πανατολικός να βρούμε χώρους για να μπορέσουμε να γίνουμε επικίνδυνοι στην κόντρα. Βγάλαμε 2-3 φάσεις μέσα σε όλο το παιχνίδι. Ήμασταν πολύ καλά οργανωμένοι, πέρα από μια-δυο φάσεις που κινδυνεύσαμε παρόλο που ο Πανατολικός είχε πολύ καλή πληροφορία. Κατορθώσαμε και πήραμε ένα σπουδαίο πόντο, ο οποίος μας κρατάει δίκαια στην κορυφή. Το τελευταίο χρονικό διάστημα, με ένα-δυο αποτελέσματα άσχημα που φέραμε, πήγαμε να κινδυνεύσουμε να χάσουμε την τύχη από τα χέρια, να μην έχουμε την τύχη στα χέρια μας. Αυτό είχαμε πει όλη την εβδομάδα με τα παιδιά. Είπαμε να μην πέσουμε από την πρώτη θέση και κοιτώντας κάθε επόμενο παιχνίδι να μπορέσουμε να έχουμε τη συγκομιδή η οποία θα μας αλλάξει κατηγορία με στόχο αρχικά δικό μας στα πρώτα. Πήραμε σπουδαίο βαθμό, να μην λέμε πολλά. Συνεχίζουμε ήρεμα. Βλέπουμε το επόμενο παιχνίδι. Θέλουμε να κερδίσουμε και τα δύο παιχνίδια και να καταλήξουμε πρώτοι. Θέλω να ευχηθώ στον Πανατολικό που είναι μια ομάδα γεμάτη υγεία. Ο Πανατολικός θυμίζει πολύ τον Απόλλω σε πράγματα, παίρνει τα παιχνίδια μέσα στο γήπεδο. Είναι πολύ καλή η συμπεριφορά του κόσμου παρόλο που έχει και τόσο πίεση και ένταση το παιχνίδι και τόσο πολλοί κόσμο, δεν ξεφύγανε ποτέ. Να τους ευχηθώ τα καλύτερα. Και μακάρι να είναι και αυτός, αφού πρώτα είμαστε εμείς, μια ομάδα που θα αλλάξει κατηγορία. Αν έχετε ερωτήσεις, θα πω. Μεγάλος βαθμός μέσα από μια μεγάλη εμφάνιση. Νομίζω σήμερα ότι ήταν γεμάτη εμφάνιση του Απόλλωνα. Δεν κινδύνεψε, είχε καλές αλληλοκαλύψεις και όπου μπόρεσε και στην κόντρα. Είναι έτσι. Ο βαθμός είναι μεγάλος, είναι σίγουρα μας κρατάει στην πρώτη θέση να πέσαμε το αυτήν. Έχουμε τα παιχνίδια που σας είπα στην έδρα μας και στο επόμενο να πάρουμε το καλύτερο δυνατόν. Ήταν πολύ καλή εμφάνιση, ήμασταν πολύ καλά οργανωμένοι αμυντικά. Από τη μέση. Ακριβώς. Προσπαθήσαμε, ξέραμε το παιχνίδι του Πανατολικού, ξέραμε τα ατού, κλείσαμε τους χώρους που έπρεπε να κλείσουμε. Είχαμε πολύ κοντά τις γραμμές, πολύ καλά τα μαρκαρίσματα, πολύ καλά οι αλληλοκαλύψεις. Φυσιολογικό είναι να γίνουν και 2-3 φάσεις μέσα σε ένα παιχνίδι 90 λεπτών, αλλά γενικά μέσα σε μια ομάδα που το παιχνίδι το πήγαμε πολύ διαβασμένο, δεν το αφήσαμε να τρέξει, δεν το αφήσαμε να ανοίξει. Ήμασταν πολύ προσεκτικοί και πάνω σε αυτό πήραμε τον βαθμό ο οποίος μας γεμίσει αισιοδοξία και κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι με καθαρό μυαλό για να μπορέσουμε να το κερδίσουμε και να κάνουμε το τρίτο πρώτο. Είναι βαθμός τίτλου. Εδώ που φτάσαμε, ό,τι βαθμός είναι δύο παιχνίδια ακόμη. Τρίτο αυτό που πέρασε σήμερα, βαθμοί τίτλου. Δεν είχαμε την τύχη στο προηγούμενο παιχνίδι να πάρουμε ένα παιχνίδι για το οποίο πεθάναμε εμείς προσωπικά. Χάσαμε ένα παιχνίδι μέσα στην έδρα μας, ενώ ήμασταν καλύτεροι σαν ομάδα από μία φάση από παλού. Ήταν φυσιολογικό αυτό να μας αγχώσει και να αρχίσουμε να μετράμε εκεί που ήμασταν με καθαρό μυαλό. Την κατάστασή μας προσεκτικά, να δούμε το επόμενο παιχνίδι και να μην λέμε μεγάλα λόγια. Καταρχήν καλησπέρα. Με τους περισσότερους από εδώ σας γνωρίζω, με γνωρίζετε. Θέλω να δώσω καταρχήν συγχαρητήρια στους συμπαίκτες μου. Ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι, το γνωρίζαμε από πριν και το έκανε ακόμα δυσκολότερο το παιχνίδι της Τετάρτης με τον Ολυμπιακό Βόλου, που δεν καταφέραμε να πάρουμε ούτε το βαθμό. Θέλω να αφιερώσω την νίκη στον πρόεδρό μας και στον κύριο Παύλο Μυροφορίδη. Το Χ, συγγνώμη. Θέλω να αφιερώσω το βαθμό μάλλον στον πρόεδρό μας και στον κύριο Παύλο Μυροφορίδη. Από την αρχή είναι κοντά μας, μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Είμαστε ένα υγιές σωματείο και προσπαθούμε να ανέβουμε στην Α' Εθνική και πιστεύω στο τέλος ότι θα τα καταφέρουμε. Νομίζω όλοι σήμερα, με αυτό το βαθμό, μπορούμε να κοιτάμε με αισιοδοξία τα επόμενα δύο παιχνίδια. Αν καταφέρουμε να πάρουμε το απόλυτο, να πάρουμε και την πρώτη θέση. Θα είναι ευχής έργου. Από εκεί και πέρα, θέλω να πω στον Πανετολικό, μέσα από την καρδιά μου, του εύχομαι καλή συνέχεια. Ελπίζω
να καταφέρει να πετύχει το στόχο του. Είναι μια μεγάλη ομάδα με πάρα πολύ κόσμο, με έναν πρόεδρο που πραγματικά είναι κόσμημα και ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου τον κόσμο σήμερα που μου έδειξε για άλλη μια φορά την αγάπη του. Ευχαριστώ. Ντέρμπι και τα ντέρμπι, όπως ξέρετε, πολλές φορές κρίνονται στο ένα γκολ. Θεωρώ ότι είναι μεγάλη απώλεια του Μπόγιοβιτς, ενός παίκτη που είναι πολύ σημαντικός για την ομάδα μας, γιατί πολλές φορές το παιχνίδι μας στηριζόταν και σε αυτόν και σε πολλά παιχνίδια με τα γκολ του ξεκλείδωνε τις αντίπαλες άμυνες. Θεωρώ ότι στο πρώτο μήχρονο δεν ήμασταν καλοί. Ο αντίπαλος προσπάθησε να μας κόψει την ανάπτυξη από πίσω, θέλοντας τον επιθετικό του χαφ στο δικό μας δεύτερο στόπερ. Και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να προχαριστούμε και η ομάδα να γίνει περισσότερο νευρική. Συν το γεγονός ότι πολλές φορές σε εύκολες πάσες, είτε στο μεσαίο είτε στο δυτικό τρίτο, κάναμε αβίαστα λάθη και δεν είχαμε καθαρό μυαλό στην τελική ενέργεια. Στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ ότι γίναμε πιο πιεστικοί. Οι αλλαγές προσπάθησαν να δώσουν μία βοήθεια και ένα τόνο στην ομάδα. Αλλάξαμε τον σχηματισμό βάζοντας και τον Μπασά σαν δεύτερο φόρ κάποια στιγμή. Αλλά δυστυχώς πάλι τον γκολ δεν ήρθε. Εγώ θέλω να πω ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή και τα παιδιά χρειάζονται τη στήριξη όλων και ειδικότερα του κόσμου του Πανεπιστημίου, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχουν κάνει τεράστια, πολύ μεγάλη προσπάθεια. Τώρα πλέον η άνοδος, η απευθείας που όλοι τη θέλαμε και τη θέλουμε, δεν είναι στα πόδια μας μόνο. Όμως, είμαστε υποχρεωμένοι απέναντι στην ιστορία και στον κόσμο του Πανετολικού να παλέψουμε και στα δύο παιχνίδια και αυτό να είστε σίγουροι ότι το πετάμε. Αυτά. Κύριε Τάμπο, θεωρείτε ότι στο δεύτερο ημίχρονο του πολύ η ομάδα ήταν κουρασμένη ή αγχωμένη? Κοιτάξτε, είδατε και το παιχνίδι κι εσείς και η αντίπαλη ομάδα ήταν ξεκάθαρο από το πρώτο μέχρι το 90 ότι ήρθε να πάρει τον έναν βαθμό. Είναι η επιλογή του καθενός να παίζει ό,τι ποδόσφαιρο θέλει. Εγώ προσπαθώ ο Πανετολικός να παίζει ωραίο ποδόσφαιρο και για μένα αυτό είναι πάρα πολύ βασικό, γιατί το έχω σαν αρχή, πρώτα το ποδόσφαιρο πρέπει να το ευχαριστούν οι παίχτες, μετά ο κόσμος και μετά ο προπονητής. Σίγουρα τα παιχνίδια είναι πολλά, Τετάρτη Κυριακή, και όταν λείπει ειδικά ένας πολύ σημαντικός παίκτης, όπως σας είπα, ο Μπόγιοβιτς, καταλαβαίνετε ότι οι λύσεις αμέσως περιορίζονται. Ναι. Αν η ομάδα δεν πάρει την απευθείας άμυνα, Ναι. είναι έτοιμη ψυχολογικά να μπορέσει να παίξει τα play-off. Και το λέω αυτό με την έννοια ότι όλοι οι παίκτες, η διοίκηση, η εθνική ηγεσία, αυτό που είχαν σαν μεγάλο στόχο ήταν η απευθείας άμυνα. Είναι έτοιμη ψυχολογικά, συν την απώλεια του Μπόγιοβιτς, να μπορέσει να παίξει τα play-off. Σίγουρα κανένας μας δεν σκεφτόταν τα play-off. Αυτή είναι η πραγματική αλήθεια. Με πρώτον και καλύτερο εμένα. Ο στόχος μας ήταν και είναι η άμυνα. Τώρα που σας είπα δεν κρίνεται όμως καθαρά από τα δικά μας αποτελέσματα. Είναι σε συνάρτηση και θα γίνει στα δύο παιχνίδια από όλες τις ομάδες που διεκδικούν την άμυνα. Εμείς, αν η ομάδα δεν βγει απευθείας, είμαστε υποχρεωμένοι και εγώ ειδικά είμαι υποχρεωμένος να ετοιμάσω την ομάδα ψυχολογικά έτσι ώστε να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στα play-off. Τα play-off, όπως ξέρετε και εσείς, το ξέρουν όλοι, είναι δύσκολη διαδικασία. Όμως θεωρώ ότι η ομάδα μας είναι πάρα πολύ καλή. Coach, τι είναι αυτό που φταίει φέτος ο Πανετολικός επί των ημερών σας και από τον πρώτο γύρο που δεν ήσασταν εσείς, έχει πάρει μόνο 2 παιχνίδια που ήταν το ημίχρονο 0-0, ένα με τον Βίζα, τον πρώτο γύρο που δεν ήσασταν εσείς το πρωί. Μόνο με τα ψαχνά έχει νικήσει στο δεύτερο. Τι είναι αυτό που φταίει και δεν έχουμε πάρει ποτέ παιχνίδι που έχει, εκτός από το παιχνίδι που προανέφερα και δεν έχουμε πάρει ποτέ νίκη στο δεύτερο ημίχρονο? Ξανακάνεις ερώτηση με πιο λίγα λόγια. Αν δεν στο γράφουμε στο πρώτο ημίχρονο δεν κερδίζει η ομάδα. Όταν? Αν δεν στο γράφουμε στο πρώτο ημίχρονο δεν κερδίζει η ομάδα. Αυτό. Τι είναι αυτό που φταίει? Κοιτάξτε, ειδικά μέσα στην έδρα μας, όταν όλοι μας θέλουμε το γρήγορο γκολ και το επιζητούμε με καλό και γρήγορο ποδόσφαιρο. Όταν ο ρυθμός του παιχνιδιού πέφτει, γιατί είδατε και εσείς σήμερα οι καθυστερήσεις,
μέχρι να βαρέσουν ένα out απ' έξω. Σίγουρα η ομάδα έχει την πίεση, γιατί πανετολικός και χωρίς πίεση δεν γίνεται. Αντιλαμβάνεστε ότι θέλουμε το γρήγορο γκολ για να λυθούν τα πόδια των ποδοσφαιριστών. Όταν δεν μπαίνει το γρήγορο γκολ, αρχίζουν τα πράγματα και δυσκολεύουν. Είχαμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Nós temos trabalhado para vencer todos os jogos. Δουλεύουμε για να καταφέρουμε να κερδίσουμε όλους τους αγώνες. Mas assim é o futebol. Αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Como uma boa equipe que somos. Όπως μια καλή ομάδα που είμαστε. Uma equipe muito forte que somos. Μια πολύ δυνατή ομάδα που είμαστε. Nós estamos prontos. Είμαστε έτοιμοι. Para os próximos 2 jogos. Για τους επόμενους 2 αγώνες. E qualquer outra coisa que vier a acontecer. Και για κάποιο άλλο πράγμα που θα μπορέσει να γίνει. Εντάξει. Να ρωτήσω κάτι. Κατά πόσο θα τους επηρεάσει ψυχολογικά και τον ίδιο του παίκτες του η σημερινή απώλεια, σας ερχόμενα. Δηλαδή η ψυχολογία της ομάδας της των παικτών, ποια είναι? Nós queríamos subir agora, resolver tudo agora. Θέλαμε να τελειώσουμε όλα τώρα. Mas não vai acontecer isso. Αλλά δεν θα γίνει αυτό. O que é que temos que fazer? Τι πρέπει να κάνουμε? Jogar. Να παίξουμε. Onde vamos buscar força? Εκεί που θα πάμε να πάρουμε τη δύναμή μας. Dos nossos sonhos. Από τα όνειρά μας. A nossa vontade. Από αυτό που θέλουμε. Para dar alegria às pessoas da cidade. Και να δώσουμε χαρά στους φίλαθλους. Daí vamos buscar nossa força. Από εκεί θα πάρουμε τη δύναμή μας.